Επιστρέψαμε λοιπόν για το κλείσιμο και της εκπομπής της σημερινής του τελευταίου Happy Hour. Κωνσταντίνε Ιάσονος, ο χρόνος ξεκινάει τώρα. Έχεις 3 λεπτά. Λοιπόν, θέλεις να πεις. Θα προσπαθήσουμε πάρα πολύ σύντομο, η αλήθεια είναι. Ποτέ δεν μου αρέσαν οι αποχαιρετισμοί. Είναι κάτι το οποίο αποφεύγω. Είναι η πρώτη φορά που χτυπάει τόσο δυνατά η καρδιά μου. Λοιπόν, να σου πω στα γρήγορα ότι το 1998, νομίζω σε αυτό εδώ το στούντιο, είχα έρθει με το δημοτικό και είχαμε κάνει μια εκπομπή. Ναι. Το 2018, 20 χρόνια μετά, βρέθηκα ξανά σε αυτό το στούντιο. Λοιπόν, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που μου δώσες την ευκαιρία να είμαι εδώ 3 χρόνια. Την Αλεξία, που με έκανε καλύτερο άνθρωπο και στη δουλειά μου και μου συμβούλευε συνεχώς, την Έλενα, τη Σόφη, που περάσαμε εξαιρετικά, την Λουκία. Όλα τα παιδιά, τους κινηματογραφιστές, τα παιδιά στο μοντάζ είναι πάρα πολύ, κάτω στο μακιγιάζ, στα ρούχα, είναι πάρα πολλά τα ονόματα. Με βοήθησαν πάρα πολύ για να βγάλω τις ιδέες που είχαμε όλοι μαζί και στα ρεπορτάζ κτλ. Εγώ φεύγω σήμερα από εδώ με τις καλύτερες στιγμές. Αυτά. Σας ευχαριστώ και τον κόσμο που όταν τους συναντούσα έξω με ένα χαμόγελο απαντούσαν σε όλα αυτά που ήθελα να ρωτήσω. Τι να πω. Και εσένα σας ευχαριστώ πάρα πολύ για ό,τι κάναμε εδώ και τα λοιπά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εσάς εννοείται και την κάμερα. κύριε Τάκη μου, όλους να με εννοείται. Εννοείται όλους. Όλους, ωραία. Όλους. Λοιπόν, σήμερα κλείνει λίγο πρόωρα μετά την απόφαση της διοίκησης για τερματισμό της τηλεοπτικής περίοδου ο κύκλος του Happy Hour. Κάθε τέλος και μια αρχή. Και στη δική μου επαγγελματική ζωή, πολλοί κύκλοι άνοιξαν και άλλοι τόσοι έκλεισαν. Δεν έχω να πω τίποτα δημοσίως σε ό,τι αφορά την απόφαση για το πρόωρο τέλος του Happy Hour. Θέλω όμως σήμερα, και γι' αυτό τα έχω γράψει για να μην ξεχάσω κανέναν από τη συγκίνηση και από τη φόρτιση, θέλω να πω μερικά ευχαριστώ. Και θα μου επιτρέψετε να αρχίσω από την ομάδα μου, γιατί χωρίς ομάδα τηλεόραση δεν μπορεί να κάνει κανένας. Καταρχάς, ένα τεράστιο ευχαριστώ σε έναν άνθρωπο, σε μια γυναίκα επαγγελματία που πίστεψε σε μένα πριν καν με γνωρίσει. Και χάρη στη δική της επιμονή, ένα δικό μου όνειρο έγινε πραγματικότητα. Στην παραγωγό μου και σκηνοθέτη μου, την Αλεξία Μουταφίδου. Το ευχαριστώ είναι λίγο, γιατί αυτά τα 3 χρόνια, εκτός από συνεργάτες, γίναμε και φίλοι. Και είναι από τις ελάχιστες φορές που μία επαγγελματική μου σχέση εξελίχθηκε σε διαπροσωπική. Αυτό που έχω να πω δημοσίως είναι ότι εύχομαι μακάρι, αυτό που θα πω είναι ότι μακάρι το δημόσιο να είχε εκατοντάδες, χιλιάδες Αλεξίες για τον επαγγελματισμό και την ευθυνειδησία της. Αλεξία μου, σε ευχαριστώ πολύ και αγαπώ σε πολλά. Γι' αυτόν εδώ τι να πω, για τον Κωνσταντίνο Ιάσονος. 3 χρόνια έχετε διαπιστώσει γιατί πίστεψα πολύ σε αυτόν και χαίρομαι που δεν με διέψευσε. Γιατί πραγματικά είναι ένας άξιος συνεργάτης, δουλευταράς, ένα πολύ καλό παιδί με αγνή ψυχή, αγνή καρδούλα και χαίρομαι πολύ για την επιλογή μου αυτή από την αρχή. Να τον έχω δίπλα μου και ας μου έκανε κούτσα και τις δυσκολίες. Την Έλενα Σοφοκλέους για τον πρώτο 1,5 χρόνο της συνεργασίας μας και τη Σόφη Χρυσάνθου μου για το δεύτερο 1,5 χρόνο. Διότι είναι 2 κορίτσια, 2 επαγγελματίες που με την ευαισθησία τους και την αγάπη τους για τον άνθρωπο, μέσα από τη δουλειά τους και τα ρεπορτάζ τους, μετέφεραν 3 χρόνια τώρα ιστορίες ανθρώπων και κοινωνικών συνόλων που άξιζαν να ακουστούν, να δώσουν μαθήματα ζωής, να ευαισθητοποιήσουν με θετικά και αισιόδοξα μηνύματα. Στους σκηνοθέτες μου τον Άκη Ορφανίδη, την πρώτη σεζόν, και τη Λουκία Αρέστη, που είναι τώρα εκεί απάνω στο κοντρόλ. Ευχαριστώ πολύ για την άψογη συνεργασία. Στο κορίτσι με τη χρυσή καρδιά, τη Χρύσο Λέφμου, τη Χρυσέφ του Happy Hour, που μας συνδέει χρόνια πολλά τώρα, μια φιλία και αγάπη. Τους άφησα τελευταίους, αλλά αυτό δεν αλλάζει το πόσο σημαντικούς τους θεωρώ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ οφείλω στους συνεργάτες μου, στην καθημερινή τριβή της συγγραφής των μονολόγων μου. Στο δύσκολο εγχείρημα
να είμαστε κάθε μέρα ακριβείς σε ό,τι σας έλεγα. Πάντα με επιχειρήματα, αντικειμενικότητα, με έρευνα και σεβασμό στην αλήθεια. Τον φίλο πλέον, Ανδρέα Καυκαλιά και τα ξερωτή αναπάφου. Με χιούμορ και καυστική διάθεση, αλλά πάντα υπεύθυνα, με βοήθησαν να σχολιάζουμε όλα όσα συμβαίνουν και όσα μας αφορούν. Ξέρετε, είναι πολύ μεγάλη ευθύνη όταν κάποιος έχει ένα δημόσιο βήμα. Το πώς αξιοποιεί ο καθένας αυτό το βήμα που του δίνεται και το τι λέει σε ένα ανοιχτό μικρόφωνο. Προσωπικά, θεωρώ ότι αυτή η ευθύνη πρώτιστα και κύρια είναι απέναντι σε εσάς. Θεωρώ ότι την υπηρέτησα με επάρκεια, χωρίς λαϊκισμούς, χωρίς κυτρινισμούς και σε κάθε περίπτωση με σοβαρότητα. Η άσκηση κριτικής στην όποια εξουσία και στον κάθε αξιωματούχο θεωρώ και πιστεύω ακράδαντα ότι μόνο θετική επίδραση έχει στην άσκηση πολιτικής. Και είναι χρήσιμη στη δημοκρατία. Μπορεί να ενοχλεί, αλλά όπως έχω πει πολλές φορές από αυτό το βήμα, αυτό μου έμαθαν οι δάσκαλοί μου και αυτή θεωρώ ότι είναι η δουλειά των δημοσιογράφων. Εγώ έτσι τουλάχιστον αντιλαμβάνομαι τη δουλειά μου. Να είμαι η φωνή των ανθρώπων που δεν μπορεί να ακουστεί η φωνή τους. Και να είμαι απέναντι σε μισάνθρωπους, σε συμπεριφορές ρατσιστικές, ξενοφοβικές, μισογενιστικές, φασιστικές, ομοφοβικές. Αυτό που σίγουρα μπορώ να σας υποσχεθώ είναι ότι η φωνή η δική μου δεν θα σιγήσει. Θα συνεχίσω να μιλώ και θα συνεχίσω να είμαι μαζί με άλλους συναδέλφους μία φωνή για αυτούς που δεν έχουν φωνή. Το πού και πώς θα σας το ανακοινώσω σύντομα στις σελίδες μου στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης κάποιους από τους ανθρώπους του ΡΙΚ για την υπέροχη συνεργασία και τη βοήθεια. Βεβαίως, τις ανώτερες λειτουργούς προγραμμάτων, την Δέσπο Καρπή και την Εύη Παπαμιχαήλ, τη Λίζα Παπαδοπούλου στο εμπορικό τμήμα, τη σκηνογράφο Χριστίνα Κασπάρη, τη Δάφνη Λοπέζ για τα παιδιά στα γραφικά, όλα τα παιδιά στο μοντάζ για τη δημιουργικότητά τους, τους κινηματογραφιστές εντός και εκτός στούντιο που μας βοήθησαν με τα πλάνα τους και με τη δουλειά τους και με τη συνεργασία τους. Ιδιαίτερα τα παιδιά εδώ μέσα στο στούντιο. Τους διευθυντές σκηνής, τους φωτιστές, τους ηχολήπτες, όλους τους τεχνικούς, τη μακηγές, την ενδυματολόγο μας, τα παιδιά στο γκάλερι επάνω και όλους τους λειτουργούς διαφόρων τμήματων, τους προϊσταμένους και διευθυντές με τους οποίους συνεργαστήκαμε αυτά τα 3 χρόνια. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον πρώην Γενικό Διευθυντή του ΡΙΚ, τον Μιχάλη Μαραθεύτη. Γιατί το καλοκαίρι του 2018 με φώναξε και μου έδωσε την ευκαιρία να είμαι στο σπίτι σας κάθε απόγευμα. Θέλω να ευχαριστήσω βεβαίως όλους τους καλεσμένους μας για τη συμμετοχή τους και τη θετική τους διάθεση στην πρόσκλησή μας να είναι εδώ μαζί μας και να μοιραστούν μαζί μας και μαζί σας στιγμές της επαγγελματικής τους διαδρομής και στοιχείων της προσωπικότητάς τους. Υπάρχουν αρκετοί δυστυχώς που δεν προλάβανε να έρθουν. Ήθελα πολλούς ακόμα να καλέσω. Διάφορες συνθήκες δεν το κατέστησαν δυνατό. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλες τις εταιρείες, μικρές και μεγάλες, για τη στήριξη και την αμέριστη βοήθεια με τις δωροθεσίες τους αυτά τα 3 χρόνια. Την boutique Django Fashions για τα ρούχα με τα οποία με βλέπατε στην εκπομπή. Σήμερα επέλεξα να φορέσω ένα άλλο μπλουζάκι, γιατί ήθελα να στείλω αυτό το μήνυμα της αγάπης. Θέλω να ευχαριστήσω το Σολώνιο Κέντρο Βιβλίου και τους εκδοτικούς οίκους για την παραχώρηση των βιβλίων που δίναμε δώρο στους καλεσμένους. Και με την αφορμή αυτή, θέλω να σας καλέσω να διαβάζετε. Να μάθετε στα παιδιά σας και στα εγγόνια σας να διαβάζουν. Το διάβασμα ανοίγει και διευρύνει τους ορίζοντες. Διευρύνει τη σκέψη. Βοηθά το μυαλό να μένει ανοιχτό. Εμπλουτίζει το λεξιλόγιό μας. Μας ταξιδεύει. Και όπως είπε ο ποιητής, ο φασισμός γιατρεύεται με το διάβασμα και ο ρατσισμός με τα ταξίδια. Ο κάθε άνθρωπος πιστεύω ότι αυτοπροσδιορίζεται και συμπεριφέρεται με βάση το ότι οι γονείς του τον μαθαίνουν. Κάθε παιδί είναι στο οικογενειακό του περιβάλλον που παίρνει τις βάσεις για την εξέλιξή του και το χαρακτήρα του. Ευχαριστώ πολύ τους γονείς μου που μου έδωσαν τις βάσεις και τις ευκαιρίες για να γίνω αυτός που είμαι. Που με έμαθαν να σέβομαι τον κάθε άνθρωπο για την ύπαρξή του και όχι να τον κρίνω με βάση το φύλο του, τη θρησκεία του, την εθνικότητά του, το χρώμα του, το τι πιστεύει, τη σεξουαλική του ταυτότητα. Κανείς άλλος δεν γεννιέται ρατσιστής. Γίνεται. Ο μπαμπάς μου δεν ζει, αλλά η ενέργειά του είναι πάντα μαζί μου. Και η μαμά μου ξέρει πόσο πολύ την αγαπώ και όσα ευχαριστώ και να της πω, είναι λίγα. Οφείλω τέλος ένα τεράστιο ευχαριστώ σε εσάς, στους τηλεθεατές.
για την εμπιστοσύνη σας, την αγάπη σας και την επιλογή σας να μας βάζετε σπίτι σας κάθε απόγευμα και να σας κρατούμε παρέα. Εύχομαι να ανταποκρίθηκα και να ανταποκριθήκαμε στις προσδοκίες σας, να σας προβληματίσαμε, να σας ευαισθητοποιήσαμε, να σας ενημερώσαμε, να σας κάναμε να γελάσετε, να σας δώσαμε χαρά. Γιατί η ζωή δεν είναι άσπρο και μαύρο. Η ζωή είναι πολύχρονη. Γι' αυτό να φροντίζετε να βρίσκετε πάντα λίγο χρόνο για ό,τι σας δίνει χαρά. Καλή αντάμωση.